Όλη αυτή η ιδέα που προωθείται ότι για να πετύχουμε πρέπει να δουλεύουμε ασταμάτητα, να μην κάνουμε ποτέ διάλειμμα και να πιέζουμε τον εαυτό μας συνεχώς στα όρια του, εμένα προσωπικά με βρίσκει εντελώς αντίθετο. Και στο λέω αυτό εγώ που για χρόνια λειτουργούσα ακριβώς έτσι. Δεν επέτρεπα στον εαυτό μου να κάνει ποτέ διάλειμμα και ακόμα και όταν έβγαινα μία βόλτα ή έδινα λίγο χρόνο στον εαυτό μου για να χαλαρώσει, ένιωθα τύψεις. Αντί να απολαμβάνω τη στιγμή, σκεφτόμουν ότι χάνω χρόνο, ότι θα έπρεπε να δουλεύω, ότι απομακρύνομαι από το στόχο μου, ότι μένω πίσω. Με τον καιρό όμως άρχισα να παρατηρώ κάτι. Όταν έδινα στον εαυτό μου την ευκαιρία να πάρει μία ανάσα, δεν γυρνούσα πίσω πιο αδύναμος. Γυρνούσα πίσω πιο ξεκούραστος, με περισσότερη ενέργεια και όρεξη για να δουλέψω και να συνεχίσω. Γι' αυτό πλέον πιστεύω ότι το διάλειμμα δεν είναι ο εχθρός της επιτυχίας, είναι μέρος της.